Φιλέ, από τι ωραία. Πρόσεχε τα πόδια σου στις πέτρες, γλιστράει. Θα δίνεις, θα δίνεις. Εδώ δώσ' το μία, δώσ' το. Πάνω και κατεβαίνει, Δώσε, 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 δώσε. Λοιπόν. Σιγά σιγά εδώ. Εδώ είσαι, Το γυρνάς το μηχανάκι εδώ. Όπα, όπα, όπα. Το πατάς εδώ, το σουζάρεις και το γυρνάς. Ωραία. Ανεβαίνεις λίγο εδώ στο λοφάκι και το γυρνάς πλάγια. Ωραίος. Ωραίος. Από εδώ συνεχίζεις. Πρόσεχε εδώ να μην σε πετάξει πλάγια. Πήγε. Ωραίος. Εδώ δώσ' το λίγο, δώσ' το λίγο.